Λοιπόν, κοτέτσι tour. Και ξεκινάμε με τις φωλιές. Αυτές οι φωλιές είναι για τις σκότες. Κανονικά έχουν άχυρο, απλά τώρα τελείωσε. Και αυτές είναι οι φωλιές για τα νανάκια. Ξεκινάμε με το άσπρο ορτίκι που η ράτσα του ονομάζεται Texas και έχει λίγο καφέ εδώ στο κεφάλι. Και τα δεύτερα είναι αυτά που ονομάζονται Cornix, κάπως έτσι. Εδώ είναι η ταΐστρα που έχει καλαμπόκι. Και εδώ έχω κάνει μια πατέντα, έχω βάλει ένα μπουκάλι με νερό και το ζουλάω. Και όταν το ζουλάω πέφτει νερό. Και το έχω δέσει με ένα σύρμα για να μην πέσει το μπουκάλι. Εδώ έχουμε ταΐστρα για τις σκότες με καλαμπόκι. Και πάμε στα παπαγαλάκια τώρα. Τώρα τα τσόφλια από την παπαγαλίνη που τρώνε τα παπαγαλάκια την πετάμε μέσα. Εδώ θα είναι τα ορτίκια. Έτσι είναι κανονικά η τροφή. Εδώ μέσα έχουμε το καλαμπόκι. Και αυτά. Πού είσαι? Έλα.